εποχή που η πατρίδα μας πονάει, σε μια εποχή που όλοι οι ξένοι μας βλέπουν περίεργα, πήγαμε μέσα στην καρδιά της Ευρώπης, στην Ελβετία και τους είπαμε, ήρθαμε για να νικήσουμε. Δεν είχαμε πολλούς παίκτες, αλλά όσους είχαμε ήταν λιοντάρια. Δεν είχαμε πολλά λεφτά, αλλά είχαμε καρδιά. Δεν είχαμε μεγάλα μπάτζετ, αλλά ήμασταν δυνατοί και το πιστεύαμε. Θα ήθελα τώρα, όπως αξίζει σε ήρωες, να στεφανώσουμε με ένα κόκκινο ελιάς τους αθλητές μας, όπως γινόταν στην αρχαία Ελλάδα.